Ερωτήσεις. Δεν έχουμε τίποτα. Οκ. Okay. Εντάξει. Άρα λοιπόν οι περισσότεροι που είναι εδώ φαίνεται ότι είναι οκ. Okay. Δεν έχουν κάποια ιδιαίτερη ερώτηση να μου κάνουν. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις γενικότερες για το μάθημα ή οτιδήποτε άλλο διαδικαστικό. Υπάρχει κάτι που μας προβληματίζει. Όχι. Υπέροχα. Ωραία. Άρα λοιπόν ξεκινάμε μάλλον με την καθημερινή μας ρουτίνα. Αυτό που αναφέρθηκε, λέει ο Μιχαήλ, στο τελευταίο πώς το πιάτσε τελικά τι ισχύει. Μπορούμε να καλέσουμε this.foo, αν η foo ανήκει σε μια κλάση β και εμείς βρισκόμαστε σε μια κλάση c που κάνει extend την κλάση b. Φυσικά. Φυσικά. Δηλαδή, αν εμείς κάνουμε extend την κλάση b, στην Java σημαίνει ότι είμαστε b. Συγγνώμη. Εμείς βρισκόμαστε σε μια κλάση c που κάνει extend την κλάση b. Η υποκλάση, τα αντικείμενα της υποκλάσης, είναι και αντικείμενα της υπερκλάσης. Φυσικά, μπορεί να καλέσει κανείς μια foo. Από την απάντηση που έδωσα, η απάντηση που έδωσα ήταν αν μπορεί ποτέ να καλέσει κανείς μια μέθοδο στη Java ή στη mini Java, η οποία έχει γίνει overridden, η οποία έχει υποσκελιστεί από μια άλλη. Αυτό δεν γίνεται, ιδιαίτερα στη mini Java που δεν δίνει καμία δυνατότητα για super ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή, δεν μπορώ, όταν μια μέθοδος έχει υποσκελιστεί, έχει αντικατασταθεί πλήρως σε μια υποκλάση, αν υπάρχει foo στην υπερκλάση, foo στην υποκλάση, δεν υπάρχει ποτέ περίπτωση να μπορέσω να καλέσω αυτή που έχει υποσκελιστεί ιδιαίτερα στη mini Java. Στην πλήρη Java υπάρχει κάποιος μηχανισμός, πρέπει να υπάρχει πρόβλεψη, δεν σημαίνει ότι μπορώ να το κάνω πάντα, αλλά μπορώ να το κάνω υπό κάποιες συνθήκες. Μισό λεπτό να μπορώ να γράψω και στον πίνακα, να είναι σαφές αυτό που λέω. Πού ήμασταν χθες, νομίζω εδώ. Δεν έχει κάποια αλλαγή εδώ πέρα για την εργασία. Δεν βλέπω κάτι που να σας επηρεάζει κάπου εκεί. Βλέπει κανείς κάτι στο οποίο να προβληματίζει ιδιαίτερα στην εργασία αυτή η συγκεκριμένη επιλογή? Δεν νομίζω. Ωραία. Δηλαδή εδώ πέρα, μάλλον να φτιάξω μία σελίδα ακόμα. Λοιπόν, συγγνώμη τώρα, καθυστερούμε λιγάκι, αλλά αξίζει να συζητηθεί. Λοιπόν, τι έχουμε πει εδώ πέρα? Ότι έχω μία υπερκλάση, ορίζει μία foo. Ναι. Έχω μια υποκλάση και υποσκελίζει τη foo της υπερκλάσης. Και το ερώτημα, έτσι που το καταλάβαινα εγώ, είναι αν έχω κάποιο μηχανισμό να μπορέσω να καλέσω αυτήν εδώ τη foo, τον κώδικα αυτής εδώ της foo, από πάνω σε αντικείμενο τύπου C. Δηλαδή, είτε είμαι εδώ μέσα, είτε είμαι οπουδήποτε αλλού μέσα στον κώδικα της C, αν εγώ έχω οποιονδήποτε τρόπο να εκτελέσω αυτόν τον κώδικα εδώ πάνω. Και η απάντηση είναι όχι. Δεν έχω κανένα τέτοιο τρόπο. Συμφωνούμε λοιπόν σε αυτό.
Ωραία. Συμφωνούμε. Μάλλον ο υπόλοιπος κόσμος σχετικά αδιαφορεί, το βρίσκει τετριμένο εδώ πέρα, αυτό που είπαμε. Λέει ο Τζον εδώ πέρα, διότι έχει τον ίδιο τύπο επιστροφής και τα ίδια ορίσματα. Απλά αυτός είναι ένας εύκολος κανόνας για το γιατί αυτή η φου κάνει override αυτή εδώ τη φου. Και όχι απλά overload. Δηλαδή δεν υπάρχει τρόπος να διαχωριστεί. Έχει τους ίδιους τύπους ορισμάτων. Αυτή εδώ πέρα υποσκελίζει, υποκαθιστά πλήρως αυτήν εδώ πάνω. Σε αντικείμενα δυναμικού τύπου C, δηλαδή όταν έχω φτιάξει αντικείμενα τύπου C ή όταν είμαι εδώ μέσα στο σώμα της C διαφορετικά, δεν υπάρχει κανένας τρόπος να δω την από πάνω. Έχει υποσκελιστεί πλήρως με την από κάτω. Τώρα, για να το κάνουμε λίγο ενδιαφέρον, για όσους δεν έχουν ενδιαφερθεί μέχρι τώρα, έχω μια μπαρ που καλεί φου. Και εδώ πέρα καλό μπαρ. Ποια φου καλείται από τις δύο? Κληρονομώ την μπαρ αυτή. Την καλό κάπου. Ή και εξωτερικά την καλό. Μιου C. Τελεία μπαρ. Αυτό είναι ο κώδικας της μπαρ. Δεν έχω δεύτερη μπαρ. Μία έχω. Καλή φου. Ποια φου καλείται? Η B φου ή η C φου? Θεωρία νούμερο ένα, Κώστας, η πάνω. Υπόλοιπος κόσμος. Η B. Υπόλοιπος κόσμος. Θέλω γνώμη από όλους. Βαγγέλης λέει B. Αναστάσης λέει C. Λόγω τρόπου αποθήκευσης στον table. Θα το συζητήσουμε αυτό. Άλλες θεωρίες, άλλες ψήφους δεν έχουμε. Περιμένω να μου πει κάτι και ο υπόλοιπος κόσμος. Καλό, έχω μία και μοναδική μπαρ. Την κληρονομεί η κλάση C από την κλάση B. Καλείται η μπαρ, είτε εδώ μέσα, είτε ξεκάθαρα σε εξωτερικό κώδικα, καλείται η μπαρ πάνω σε ένα αντικείμενο τύπου C. Καλό μπαρ. Εκτελείται ο κώδικας εδώ πάνω. Καλή φου. Είναι αυτός τρόπος να καλέσω την πάνω φου ή καλείται η κάτω φου? Τι συμβαίνει? 2-2 αυτή τη στιγμή η ψήφη. Και ο υπόλοιπος κόσμος απέχει. Τρία δύο η πάνω φου. Περιμένω και άλλο κόσμο. Έχω υπομονή. Υπάρχει κάτι, χρειάζεται διευκρίνηση σε κάτι ή την καταλάβαμε την ερώτηση? Ωραία, βάζω τρίτη επιλογή. Αναποφάσιστος. Ποιοι είναι αναποφάσιστοι για να δω ψήφους από όλους? Αναποφάσιστος ένας ψήφος. Δύο αναποφάσιστοι, αποσύρεται ο ψήφος για την κάτω φου. Αλλάζω από B σε αναποφάσιστος. Παιδιά, όλοι αναποφάσιστοι είστε? Υπόλοιπος κόσμος. Το παίρνω πίσω, νομίζω ότι τη στιγμή που μπαίνει στο σκόπ του B δεν μπορεί να δει τη φού του παιδιού της. Δεν ξέρω αν απαντώ. Το ίδιο με τον αποφάσιστος είναι αυτό. Ωραία. Έχουμε λάβει αρκετούς ψήφους. Δίνω ακόμα 30 δευτερόλεπτα. Η ερώτηση ξανά είναι, κληρονομώ αυτή την μπαρ, καλή φού. Η φού έχει υποσκελιστεί εδώ κάτω. Καλούμε την μπαρ πάνω σε αντικείμενο τύπου C. Δυναμικού τύπου C. Έχω κάνει νιου C και πάνω εκεί καλώ την μπαρ. Η μπαρ αυτή καλεί μια φου. Έχω φου και πάνω και κάτω. Ποια από τις δύο φου καλείται?
Γιατί αυτό εδώ έχει κολλήσει. 10, 9, 8, 7, B, 6. Αν καλυστεί σε αντικείμενο τύπου C, 100% καλείται η πάνω. 5, 4, 3, 2, 1. Ξαναγυρνάμε στο τρίτο εξάμηνο. Ποιο είναι το νόημα του υποσκελισμού μεθόδων? Γιατί τις κάνουμε? Γιατί τις υποσκελίζουμε τις μεθόδους? Γιατί ένα αντικείμενο τύπου C αυτή τη φού έχει. Η κάτω φυσικά καλείται. Έχει υποσκελιστεί. Δεν υπάρχει αυτή εδώ πέρα για αντικείμενα τύπου C. Αυτός ο κώδικας υπάρχει μόνο για αντικείμενα δυναμικού τύπου B. Για τύπου C μπορείτε να τον ξεχάσετε. Εντελώς. Έχει υποσκελιστεί πλήρως. Κρατιέται ο ορισμός ότι έχουμε μια φού στη θέση της, και γι' αυτό υπολογίζεται το ίδιο offset σε αυτά που βγάζετε στη δεύτερη εργασία, στη θέση 0 ή στη θέση 4 του V-table, του πίνακα, εκεί που έχουμε που καλείται αυτή η φού, έχει μπει πλήρως αυτός ο ορισμός. Λοιπόν, πάμε λίγο φιλοσοφικά το πράγμα. Τι συμβαίνει? Overriding τι σημαίνει? Γιατί είναι βαθιά έννοια σε μια αντικειμενοστρεφή γλώσσα? Σημαίνει ότι υποσκελίζω πλήρως τον υπάρχοντα ορισμό μιας μεθόδου, όποια στιγμή και αν κληθεί στο μέλλον αυτή η μέθοδος, πάνω σε αντικείμενο δυναμικού τύπου C, στη συγκεκριμένη περίπτωση, θα κληθεί αυτός ο ορισμός της. Θα κληθεί αυτή η μέθοδος. Στη C++ φυσικά πρέπει αυτό να έχει οριστεί virtual για να γίνει overriding. Αλλιώς δεν γίνεται overriding. Στη Java δεν χρειάζεται virtual. Μπορεί να γίνει χωρίς να έχουμε γράψει τίποτα. Λοιπόν, μια που επιστρέφουμε, άλλη ερώτηση, τώρα θα την πάρουμε σε ένα λεπτάκι. Το θέμα, λοιπόν, το μαγικό του υποσκελισμού είναι ακριβώς αυτό. Αυτό είναι το μαγικό των αντικειμενοστρεφών γλωσσών. Ότι η υπερκλάση μας δίνει ένα γενικό σκελετό, αλλά την πραγματική συμπεριφορά μπορεί να την επανορίσει πλήρως ή υποκλάση, κάνοντας overriding, αντικαθιστώντας πράγματα. Δεν πάει να έχει μια γενική μπαρ εδώ πέρα. Έχει μια γενική μπαρ. Καλεί μια φού. Τη φού αυτή ούτε ο compiler ξέρει ποια φού θα κληθεί. Το μόνο που ξέρει ο compiler είναι ότι θα κληθεί μία μέθοδος με αυτή την υπογραφή στο αντικείμενο που έχω αυτή τη στιγμή στα χέρια μου. Αν το αντικείμενο που έχω στα χέρια μου, το new C, έχει δώσει δικό του ορισμό για τη φού, θα κληθεί ο δικός του ορισμός. Αυτό τώρα που μόλις είπαμε, θα είναι κάτι το οποίο θα το νιώσετε στο πετσί σας στην τρίτη εργασία. Δηλαδή, δεν θα υπάρχει καμία παρανόηση, γιατί θα το υλοποιήσετε. Θα βγάλετε την ψευδοassembly που θα το υλοποιεί αυτό το πράγμα που μόλις συζητήσαμε. Ότι μία κλίση μεθόδου τέτοια, εδώ πέρα, θα πάει και από το αντικείμενο μέσα, θα πάει και θα βρει για αυτό το αντικείμενο ποια είναι η φού. Για αυτό το αντικείμενο θα κληθεί η bar, η οποία είναι κληρονομημένη. Και μέσα η κλίση της bar, αυτό εδώ πέρα, που στη mini Java θα είναι this τελεία φού, για να είμαστε και συντακτικά σωστοί, αυτό εδώ πέρα θα ρωτήσει στη μεταγλώτησή σας. Στο αντικείμενο που είμαι αυτή τη στιγμή, ποια είναι η φού, δεν θα το ξέρει ο μεταγλωτιστής. Θα πρέπει να παράξετε κώδικα που θα το ψάξει την ώρα που τρέχει το πρόγραμμα. Πώς το ψάχνει? Χρησιμοποιώντας μια πάρα πολύ απλή δομή που είναι ο V-table. Θα τα συζητήσουμε αυτά την επόμενη εβδομάδα και με την εκφώνηση της εργασίας. Ωραία. Δεν κατάλαβα το σχόλιο για το συνεργασία λάθος. Okay. Μια που επιστρέφουμε στο τρίτο εξάμεινο, λέει ο Βαγγέλης, αν είχαμε το constructor C, C ίσον new B, αυτό πρέπει να το πιάνουμε σαν λάθος, έτσι. C, C ίσον new B και B, B ίσον new C. Τι γίνεται στην εργασία 2 σε κάθε περίπτωση? Ένα B δεν είναι C.
Ένα C όμως είναι B. Αυτό εδώ πέρα είναι σωστό, αυτό εδώ πέρα είναι λάθος. Το πάνω. Γενικότερα σε μια αντικειμενοστρεφή γλώσσα, σε μια πλήρη γλώσσα, όχι στη mini Java τώρα, σε μια πλήρη γλώσσα. Ας πούμε ότι έχω το εξής. CC ίσον cast σε C του new B. Τι θα γινόταν σε αυτή την περίπτωση. CC ίσον new B, είπαμε, το απορρίπτουμε. Το απορρίπτει και η mini Java, το απορρίπτουν όλες. Γιατί ένα B δεν είναι C. Αν πω εγώ, πάρε ένα B, μεταμφίεσαι το σε C που δεν το έχει η mini Java, σε πλήρη Java. Σε πλήρη Java, αυτό εδώ, τι θα συμβεί. Θα αποτύχει το type conversion. Δηλαδή, τι εννοούμε, πρακτικά τι θα συμβεί. Θα κρασάρει το πρόγραμμά μου, δεν θα μεταγλωτιστεί το πρόγραμμά μου, θα το αρνηθεί ο μεταγλωτιστής, τι θα γίνει. Error can't convert B to C. Ποια στιγμή θα το έχουμε αυτό το error. Και για να το πω διαφορετικά, στη C++ αυτό θα ήταν κάτι της εξής μορφής, π.χ. το κάνω με δείκτες. Dynamic cast σε C αστεράκι του της έκφρασης new B. Το αντίστοιχο σε C++, αλλά δεν μας νοιάζει, σε Java ρωτάω. Να είναι ξεκάθαρο. Compile time, λέει ο John. Συμφωνεί ο υπόλοιπος κόσμος. Θα μας το αρνηθεί ο compiler αυτό. Δεν θα μας το αρνηθεί ο compiler. Το cast είναι ακριβώς για να πούμε στον compiler trust me. Αριστερή παρένθεση διαβάζεται trust. Δεξιά παρένθεση διαβάζεται me. Το cast είναι για να πω εγώ στον compiler το παίρνω πάνω μου. Αυτό που θα σου δώσω είναι C. Πάψε C, εγώ μιλάω. Ο compiler θα δεχθεί ότι αυτό που του δίνω είναι C. Γιατί θα μπορούσε να είναι C. Αυτό που ξέρει ο compiler είναι ότι είναι B, στατικού τύπου B. Αλλά και τα CB είναι. Εδώ πέρα στη συγκεκριμένη αυτή την ειδική περίπτωση, που είναι τόσο απλή αυτή η έκφραση, θα μπορούσε ο compiler να πει, εδώ μου λες ψέματα. Το ξέρω ότι μου λες ψέματα, γιατί το βλέπω, εδώ το φτιάξες. Δεν είναι εσύ, αφού μόλις το χτίσες, είναι B. Αλλά δεν το κάνει. Δεν κάνει. Κανένας compiler δεν θα κοιτάξει να πιάσει την τόσο ειδική περίπτωση. Λίγο να τον μπερδεύαμε, να του λέγαμε get B και το get B να είχε return new B, η ικανότητα του compiler να διαπιστώσει τι είναι αυτό το πράγμα, θα εξαντλούταν. Οπότε, επειδή τόσο εύκολα εξαντλεί την ικανότητά του, δεν προσπαθεί να πιάσει καν ούτε τη χαζή περίπτωση που κάνω εγώ ξεκάθαρο λάθος και χτίζω ένα καινούριο B και του λέω προσποιήσου ότι είναι C. Αυτό που θα συμβεί λοιπόν σε μια γλώσσα όπως η Java, και το είχαμε κάνει αυτή τη συζήτηση για ασφαλείς γλώσσες και μη ασφαλείς γλώσσες κλπ, είναι δυναμικό λάθος, class cast exception. Δηλαδή, εδώ πέρα, ή στο απλό παράδειγμα πριν, όταν έχω new B, το κάνω cast σε C, το πρόγραμμά μου θα κρασάρει την ώρα που τρέχει. Θα πάρει ένα class cast exception. Θα μου πει, αυτό που έχει στα χέρια σου είναι B. Δεν είναι πραγματικά C. Το ίδιο γίνεται και με το dynamic cast της C++. Λοιπόν, οι βασικές μας λοιπόν έννοιες σε μια αντικειμενοστρεφή γλώσσα είναι στατικός τύπος, μεταβλητής, στατικός τύπος τι είναι,
είναι ο τύπος τον οποίο ξέρει ο compiler. Γι' αυτό λέγεται στατικός. Όταν λέμε στατικό, εννοεί το ξέρει ο compiler. Ή πιο σωστά, στατικό είναι αυτό που φαίνεται από το κείμενο του προγράμματος τοπικά. Μπορώ απλά να ρίξω μια ματιά στο κείμενο του προγράμματος και το ξέρω. Και δυναμικός τύπος, που το πιο σωστό είναι να λέμε δυναμικός τύπος του αντικειμένου. Οπότε, τι γίνεται εδώ πέρα όταν κάνουμε αυτό που είπαμε πριν, δηλαδή το BB ίσον new C. Έχω ένα αντικείμενο δυναμικού τύπου C που εκχωρείται σε μία μεταβλητή στατικού τύπου B. Ο δυναμικός τύπος του αντικειμένου ορίζει ποια από τις overridden μεθόδους εκτελείται. Ποια μέθοδος εκτελείται όταν μιλάμε για virtual μεθόδους. Αυτό είναι η ουσία του υποσκελισμού και της δυναμικής κλίσης μεθόδων. Ότι ο δυναμικός τύπος του παραλήπτη της κλίσης, δηλαδή του αντικειμένου πριν την τελεία της κλίσης, καθορίζει ποια μέθοδος εκτελείται. Δεν πάω να το έχω μεταμφιέσει εγώ στον κώδικα, να είμαι μέσα σε κώδικα της κλάσης B, να είμαι σε κώδικα οποιασδήποτε κλάσης, να έχω ξεχάσει εντελώς, να έχει ξεχάσει ο compiler ότι αυτό εδώ πέρα είναι C. Ο δυναμικός τύπος του αντικειμένου, όταν πρόκειται για virtual μεθόδους, καθορίζει ποια εκδοχή της μεθόδου καλεί. Λοιπόν, απλά θα υπάρχει θέμα αν πάμε να χρησιμοποιήσουμε κάποια συνάντηση μεταβλητή που έχει οριστεί μόνο στο C και όχι στο B, σαν object slicing. Σε τι πράγμα μιλάμε τώρα? Ποιο παράδειγμα, γιατί αυτό δεν το κατάλαβα ομολογουμένως. Δεν θα υπάρχει τέτοιο θέμα σίγουρα, αλλά πού νομίζουμε ότι θα μπορούσε να υπάρχει τέτοιο θέμα? Στο κάτω, εδώ πέρα, στο BB ίσον μιου C, στο πάνω. Στο πάνω, αφού είπαμε θα αποτύχει. Στο πάνω, ναι, θα κρασάρει κατευθείαν. Στη γραμμή του cast. Πέρα, συγγνώμη, ο browser μου φαίνεται να έχει κολλήσει. Είναι πάρα πολύ αργός εδώ, με ό,τι αλλαγή κάνω. Σε λεπτό, μήπως συνέλθει. Οκ. Λοιπόν, αυτά νομίζω ήθελα να πω εγκυκλοπαιδικά. Είμαστε ok με αυτά. Κάτι άκουσα, κάποιο μικρόφωνο. Τι, είμαστε καλά. Λοιπόν, καλά ακούγεται ότι είμαστε. Χθες λοιπόν είχαμε ξεκινήσει να μιλάμε για τη μεταγλώτηση σε γλώσσα χαμηλού επίπεδου, σε ενδιάμεση γλώσσα χαμηλού επίπεδου. Είδαμε το short-circuiting OR εδώ σαν παράδειγμα. Είπαμε ότι γενικά αυτό που κοιτάζουμε είναι να έχουμε στο νου μας ένα πρότυπο, ένα template, ένα μοτίβο του κώδικα που θα παραχθεί, ένα καλούπι του κώδικα που θα παραχθεί, και αυτό να το εκφράσουμε σαν ένα μεταπρόγραμμα. Γιατί αυτό είναι ο compiler βασικά, στη συγκεκριμένη φάση της παραγωγής του κώδικα χαμηλού επίπεδου. Ένα λεπτό να δω να σκοτώσω κάτι, γιατί εδώ είναι εντελώς, δεν αποκρίνεται καθόλου ο υπολογιστής μου. Δεν ξέρω τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, νομίζω θα συνέλθει, αλλά να σκοτώσω κάποια πράγματα και εδώ. Ωραία, πρέπει να είμαστε καλύτερα λογικά. Λοιπόν, οπότε αυτό που θα ήθελα να κάνουμε, να ξεκινήσουμε να κάνουμε άλλο ένα τέτοιο παράδειγμα. Και μπορούμε, για παράδειγμα, να κάνουμε το short-circuiting
get, που είναι εντελώς αντίστοιχο του to eat, και να το σκεφτούμε λιγάκι εδώ πέρα. Ή μπορούμε να ξεκινήσουμε ίσως με κάτι πιο εύκολο, μάλλον το και το έχουμε εδώ. Ας ξεκινήσουμε με αυτό. Μάλλον μισό λεπτάκι. Μην κάνουμε τα ίδια εντελώς. Ας κοιτάξουμε ποια θα είναι η μεταγλώτηση του while, π.χ. Πώς θα μοιάζει ένα while loop. Δηλαδή, πώς περίπου μοιάζει ο κώδικας του μεταγλωτιστή. Εδώ μέσα. Όταν η έκφρασή μας είναι while condition body. Κάναμε χθες το if. Το while είναι λίγο πιο πολύπλοκο από το if, αλλά όχι πάρα πολύ σημαντικά. Δηλαδή το abstract syntax trees μας θα είναι while condition body. Και θέλω εδώ πέρα να γράψουμε πρώτα ένα πρότυπο παραγόμενου κώδικα και αριστερά να γράψουμε το μεταπρόγραμμα που τον παράγει. Για βοηθήστε με λιγάκι. Τι είναι το πρώτο πράγμα που θα υπάρχει στο παραγόμενο κώδικα? Πώς πιστεύετε ότι θα μοιάζει ο παραγόμενος κώδικας εδώ? Παράγουμε ενδιάμεσο κώδικα, ναι, σαν αυτό που κάναμε χθες. Απλά θέλω να το κάνουμε για το while. Δεν κάναμε χθες για το while, έτσι δεν είναι? Κάναμε παραδείγματα με το while, αλλά δεν γράψαμε ακριβώς το μεταπρόγραμμα ή το γράψαμε? Το είδαμε, Το είδαμε κάπου σαν επίδειξη. Κάναμε. Okay. Ήταν νωρίτερα. Ναι, πρέπει να ήταν παράδειγμα όντως. Αυτό εδώ πέρα. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε κάποιο άλλο. Πάμε να δούμε το while, είπαμε το κάναμε, το είδαμε εδώ έτσι και η ερώτησή μου εδώ πέρα με βάση αυτό, ας γράψουμε λίγο το πρότυπο εδώ, είναι ότι πρώτα θα μπει το condition, ο κώδικας από το condition, στη συνέχεια θα μπει ένα label top, π.χ. Μάλλον, συγγνώμη, το label top μπαίνει πριν. Οπότε η ερώτησή μου τώρα θα είναι πώς αλλάζει όλο αυτό αν αυτό που κάνω δεν είναι το while, αλλά είναι το for. Βάζουμε το top expression, ένα if not go to έχουμε βάλει εδώ. Εδώ πέρα είναι το αποτέλεσμα του condition, tc. Και στο label end. Μετά έχουμε τον κώδικα του statement ή του body, όπως το γράψαμε, όποιο και αν είναι αυτό. Και στη συνέχεια το back edge, go to top, και το label end. Ωραία, το κάναμε λοιπόν το while. Το for, πώς θα μοιάζει σαν πρότυπο κώδικα? Το for έχει for statement, μάλλον, ναι, statement, condition, statement και body. Δηλαδή αυτό αντιστοιχούν στο for έχουμε statement 1, κάποιο expression εδώ πέρα, κάποιο statement για update και ένα statement για body. Όλα αυτά εδώ πέρα μεταβλητές. Λοιπόν, η μία απάντηση εδώ πέρα θα είναι ότι θα πρέπει να προσθέσουμε μετά το body το incremental expression, το update statement. Δηλαδή, εδώ πέρα, αυτό που θα μπορούσαμε να κάνουμε για το for, και ας τους δώσουμε ονόματα αυτών, το είπα το ένα statement 1, ας πω και το άλλο statement 2.
Εδώ πέρα λοιπόν να βάλω το statement 2. Ό,τι κώδικα και αν παράγει το statement 2. Άλλο. Και πριν το condition, το initialization. Δηλαδή, πριν το condition, πριν το top, πιο σωστά, ακόμα καλύτερα, το initialization. Συμφωνούμε? If not, go to and print the body. Άρα, okay, είναι ήδη στη σωστή θέση. Αν λοιπόν εγώ πω το εξής, πρακτικά, όχι απόλυτα, μάλλον δεν θα το γράψουμε pound define, μη μας μπερδέψει. Αν πω το εξής, ότι αυτό εδώ πέρα, το for, θα μπορούσα να το γράψω με ένα μετασχηματισμό της εξής μορφής. While, μάλλον συγγνώμη, όχι while, διπλό statement, ας το πω block εδώ, που έχω πρώτα το statement 1, μετά ένα while, cond, και μετά διπλό statement, body και statement 2. Αν ήθελα δηλαδή να κάνω ένα macro expansion και να πω ότι το for είναι ένα μάκρο για το while. Θα με κάλυπτε αυτό? Ωραία. Είναι ερώτηση παγίδα. Μπορεί να πονηρευτεί κανείς γιατί δεν θα με κάλυπτε. Τώρα που σας είπα την απάντηση. Πολύ σωστή η διέστησή σας ότι στη γενική περίπτωση είναι πολύ παρόμοια αυτά τα δύο. Σε τι δεν με καλύπτει? Και αυτό είναι απάντηση όχι μόνο για το macro expansion, απλά το έγραψα για να το καταλαβαίνουμε. Είναι επίσης εν μέρη και απάντηση γιατί δεν με κάλυπτε πλήρως αυτό το πρότυπο που δώσαμε για for. Είναι μια περίεργη ειδική περίπτωση. Ποια άλλα statement της γλώσσας έχουν κάτι να κάνουν με το for? Με το for, το while κλπ. Τι άλλες εντολές έχει μια γλώσσα που μπορεί να κάνουν κάτι με τον έλεγχο ροής? Να σας το πω απλά, μάλλον θα σας πονηρέψω ως εξής. Σε αυτό που γράψαμε, είναι πλήρως σωστό και για το break. Για ποιο πράγμα δεν είναι σωστό? Για το continue, ακριβώς. Αν θέλουμε λοιπόν να υποστηρίξουμε και continue, ούτε το for είναι macro, γίνεται να γίνει macro expand σε while, ούτε αυτό το πρότυπο μας καλύπτει. Πρέπει να βάλουμε και ένα continue label εδώ. Πρέπει η μεταγλώτησή μας να έχει και ένα continue label. Γιατί το continue, σε αντίθεση με το while, που το continue του while πηγαίνει στην αρχή, το continue του for πηγαίνει στην ανανέωση. Οπότε έχει διαφορετική σημασιολογία το continue, αν βρίσκεται μέσα σε ένα... Δεν μπορούμε να πούμε ότι παίρνοντας το for σαν while, θα έχω ακριβώς την ίδια συμπεριφορά.
Δεν έχω την ίδια συμπεριφορά όταν το σώμα της λούπας έχει continue. Στη μία περίπτωση το continue του while θα πάει στην κορυφή, το continue του for δεν θα πάει στην κορυφή, θα πάει στο statement ανανέωσης. Αυτό είναι η παγίδα εδώ πέρα. Ωραία. Είδαμε λοιπόν και κάτι ακόμα στην μεταγλώτηση εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα. Πάμε λοιπόν πίσω τώρα να ζεσταθούμε ξανά λιγάκι, να κάνουμε και το short circuiting end, που δεν νομίζω ότι θα μας προβληματίσει. Έχουμε δει άλλωστε, απλά περισσότερη εξάσκηση είναι. Ποιος θα μου πει περίπου πώς μοιάζει το μοτίβο, το πρότυπο? Και πώς μοιάζει το μεταπρόγραμμα. Από τι ξεκινάμε? Ο παραγόμενος κώδικας τι έχει, τι θα έχει πάνω-πάνω? Generate expression 1. Πολύ ωραία. Πάνω-πάνω θα έχουμε τον κώδικα του expression 1. Όποιος και αν είναι αυτός. Ας γράφουμε ταυτόχρονα και το μεταπρόγραμμα. Το αποτέλεσμα. Αν θα το αφήσουμε στην μεταμεταβλητή T1. Θυμόμαστε αυτή τη μεταβλητή. Ότι εδώ έχουμε ένα κομμάτι κώδικα που θα παραχθεί από την αναδρομική κλίση, αλλά η προσωρινή μεταβλητή που έχει το τελικό αποτέλεσμα του κώδικα, μάλλον το αποτέλεσμα που μας ενδιαφέρει ιεραρχικά, δεν σημαίνει ότι είναι στην τελευταία γραμμή οτιδήποτε, η τοπική μεταβλητή που το έχει αυτό είναι η T1. Στη συνέχεια. Τι άλλο έχει ο παραγόμενος κώδικας? If not go to T1N. Okay. Άρα, if not go to, όπως το γράψουμε τέλος πάντων αυτό, T1, end. Βέβαια, χτες κάναμε ένα λίγο καλύτερο τέχνασμα εκεί πέρα, γιατί αν το γράψουμε έτσι, στο end πρέπει να βάλω return variable ίσον false. Ενώ εμείς χθες το κάναμε λίγο διαφορετικά, δηλαδή συγκεκριμένα τι. Τι θα είναι λίγο πιο οικονομικό. R ίσον T1, if not go to T1 end, το γράψω E κεφαλαίο, και στο E κεφαλαίο, όπως και αν έχω πάει εκεί, είμαι μια χαρά, το αποτέλεσμά μου είναι στο R. Ωραία, διαφορετικά. Τι έχω μετά το if not go to? Generate expression 2, πάλι με τα κώδικα μου δώσατε. Δεν το έχουμε φτάσει ακόμα. Ας το γράψουμε, ας γράφω και το μετακώδικα ταυτόχρονα. Εδώ πέρα για να μπορέσω να παράξω αυτό πρέπει να κάνω R ίσον new temp. Δεν παράγει τίποτα αυτή η έκφραση. Emit R, δολάριο R ίσον δολάριο T1. E ίσον new label.
emit. If not, go to Vienna E. Και τι δύο ίσον generate x προ 2. Και ας μου το ολοκληρώσει τώρα κάποιος. Πιο κάτω. Άρισον τη 2. Και έχουμε κάτι άλλο. T2 is a new label. Emit και το label E και τελειώσαμε. Αυτό λοιπόν είναι το short circuiting N. Κατά αναλογία πλήρη με το short circuiting OR. Γράψαμε τον κώδικα μας που θέλουμε να παραχθεί. Και γράψαμε και το μεταπρόγραμμα που τον παράγει. Το μεταπρόγραμμα αυτό, τι άλλο πρέπει να κάνει στο τέλος, δηλαδή εδώ πέρα θεωρώντας ότι αυτό είναι μια συνάρτηση generate, τι δεν έχω γράψει. Είναι πάνω σε ένα end expression. Αυτό και δεν έχω γράψει συγκεκριμένα τις εκφράσεις. Στο τέλος εδώ πέρα, πάλι μπερδευτήκαμε λίγο με το τι είναι μεταπρόγραμμα και τι είναι αντικειμενικό πρόγραμμα, αυτό που παράγεται. Emit return R. Υπάρχει return R στον κώδικα που παράγεται. Σκέτο το return R. Μέσα στο compiler τρέχει το return R. Γενικά λοιπόν, το πιο μπερδευτικό σε όλα αυτά που συζητάμε είναι τι είναι μεταπρόγραμμα και τι είναι object πρόγραμμα. Τι είναι παραγόμενο και τι είναι μέσα στο μεταγλωτιστή. Με το που θα εξοικειωθείτε κάπως, αυτό θα γίνει πολύ πιο φυσικό ακριβώς. Λοιπόν, και ουσιαστικά έχουμε τελειώσει με τα βασικά constructs. Ας δούμε κάποια πραγματάκια ακόμα. Υπάρχει ένα που έχει μια λεπτή έννοια, το οποίο υποδηλώνει και ένα δεύτερο τρόπο επικοινωνίας μεταξύ των αναδρομικών συναρτήσεων, αλλά κατά τα άλλα τα βασικά τα έχουμε καλύψει. Δηλαδή, είδαμε πώς κάνουμε if, είδαμε πώς κάνουμε loops, τους βασικούς έλεγχους ροής. Πέρα από το if, έλεγχο ροής έχουμε και στο short circuiting, και στο end και στο or, που είναι short circuiting. Είδαμε όλες τις εκφράσεις, είδαμε διαδικές αριθμητικές εκφράσεις, οι μοναδιαίες εκφράσεις είναι η ειδική περίπτωση. Και ας δούμε τώρα κάτι όπως τα arrays π.χ. Μια έκφραση array. Πώς τη μεταγλωτίζω. Τι θα υπάρχει μέσα στον κώδικα που παράγεται. Έχω ας πούμε ας το γράψω έτσι. Αυτό είναι το δέντρο μου, το συντακτικό. Συμφωνούμε με αυτό. Αυτό είναι σωστή συντακτική δομή για την πρόσβαση σε array ή θα μπορούσε να έχει κάτι πιο περιορισμένο στο έξτρο 1. Η mini Java τι κάνει. Ή γενικά εσείς τι θα βγάζατε. Mini Java έχει primary expression, τα οποία βέβαια είναι αρκετά πλούσια expressions για αυτά. Γενικά εδώ πέρα μας προβληματίζει καθόλου ότι είναι αυθαίρετη έκφραση εδώ πέρα, αυτή που περιγράφει το array. Δηλαδή, τι θα μπορούσε να είναι αυτή η έκφραση. Σε μια γλώσσα. Γιατί είναι πλούσια έκφραση.
μπορεί να είναι α συν β αρέι 3. Στη C θα μπορούσε βέβαια. Έχουμε και αριθμητική δικτών. Αλλά ξεχάσουμε τη C. Σε μια πιο πειθαρχημένη γλώσσα όπως η Java. Μπορούσε να είναι κλίση συνάρτησης. Αυτό που θα γυρίσει η φου στη θέση I. Άλλο. Άλλη πολύπλοκη έκφραση που θα μπορούσε να είναι. String literal, string literal και array reference δεν νομίζω. Θα μπορούσε σε κάποιες γλώσσες, αλλά δεν είναι το συνηθισμένο. Τι άλλο θα μπορούσε να είναι η πολύπλοκη έκφραση, αν το express είναι πολύπλοκη έκφραση. Τίποτα άλλο, θεωρία. Τι άλλες πολύπλοκες εκφράσεις έχουμε. Άθροισμα, πολλαπλασιασμός. Άθροισμα, δύσκολο. Μόνο αν έχουμε αριθμητική πάνω σε arrays. Πολλαπλασιασμός, αδύνατο. Δεν μπορεί το array το ίδιο να είναι πολλαπλασιασμός. Θα μπορούσε να είναι dereference άλλου array. Πολύ σωστά. Θα μπορούσε να είναι array του J στη θέση I. Θα μπορούσε να είναι dereference πεδίου. Θα μπορούσε να είναι δηλαδή obj.fieldf, το οποίο field f είναι array, i. Και αυτός οποιοδήποτε βάθος. O, F, G, H. Όλο αυτό είναι array, i. Δεν έχουμε περιορισμούς. Μάλλον έχουμε περιορισμούς. Δεν θα έχει, όπως είπαμε, αριθμητική εδώ μέσα συνήθως. Εκτός στην ειδική περίπτωση που έχουμε αριθμητική δικτών, στη C. Αλλά στη γενική περίπτωση εδώ πέρα δεν θα έχουμε αριθμητική. Αλλά παρόλα αυτά μπορώ να έχω τεράστιες εκφράσεις. Άρα και η βάση του array είναι μια τεράστια έκφραση. Τώρα λοιπόν που το εμπεδώσαμε αυτό, ας σκεφτούμε λιγάκι πώς θα μοιάζει ο κώδικας που θα παραχθεί για ένα dereference αυτής της μορφής. Τι θα μπει πρώτο-πρώτο. Τι θα αποτιμήσω πρώτο-πρώτο στον κώδικα στον οποίο μεταγλωτίζεται αυτή η έκφραση. Ναι. Το έξπρο 2 για να τα αφήσω στο έξπρο 1. Υπάρχει περίπτωση ένα από τα δύο να εμποδίσει την αποτίμηση του άλλου. Υπάρχει περίπτωση να χρειαστώ να δω, ας πούμε αυτό που λέει τώρα ο Αναστάσης για το έξπρο 1, να δω αν είναι valid και αν δεν είναι, να μην χρειαστεί να πάω καν στο έξπρο 2. Δεν υπάρχει βασικά. Αν δεν είναι valid, δεν είναι όλη η έκφραση είναι invalid. Δηλαδή, όταν εκτελείται το πρόγραμμα, δεν υπάρχει περίπτωση εκεί πέρα να έχουμε κάτι... Μάλλον, συγγνώμη. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην χρειαστεί εγώ να πάρω καν τη μη του expr 2. Επειδή το expr 1 είναι κάτι άλλο. Άρα, αυτό εδώ, με ό,τι σειρά και να τα κάνω, θα μπορούσε κατά βάση να είναι σωστό. Και είναι τα πρώτα-πρώτα. Παράγεται ο κώδικας του έξπρο 1, παράγεται ο κώδικας του έξπρο 2. Είναι το ίδιο να πούμε πρώτα ο κώδικας του έξπρο 1 και μετά ο κώδικας του έξπρο 2. Με το να πούμε το αντίστροφο. Δηλαδή θα μπορούσε ο compiler να τα βγάλει ανάποδα. Πρώτα το expr 2 και μετά το expr 1. Είναι και αυτή μία από τις περιπτώσεις που αυτό δεν εξαρτάται από τον compiler. Εξαρτάται από το αν η γλώσσα το προδιαγράφει ή όχι.
Δηλαδή, αν η γλώσσα λέει ότι στην περίπτωση εκφράσεων array πρώτα αποτιμάται το expr1 και μετά το expr2, ο compiler είναι υποχρεωμένος να κάνει αυτό. Αν η γλώσσα λέει ότι αυτό έχει, είναι undefined με τη σειρά θα γίνουν, και γλώσσα που αφήνει τόσα undefined είναι συνήθως C++, τότε, που, όχι σε αυτή την περίπτωση βέβαια νομίζω, αλλά δεν είμαι σίγουρος, τότε ο compiler μπορεί να βάλει και το expr2 πρώτα και μετά το expr1. Αλλά θέλω να πω ότι στις συνηθισμένες περιπτώσεις δεν είναι ελεύθερος να διαλέξει, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος πάντα να γίνεται το ένα πριν το άλλο. Είναι κάτι το οποίο αυθαίρετα, για να μην έχουμε ασάφεια για το τι θα κάνει ένα πρόγραμμα, να βγάζει ο ένας compiler το ένα αποτέλεσμα και ο άλλος το άλλο, συνήθως η προδιαγραφή της γλώσσας θα μας πει με τι σειρά θα γίνουν αυτά. Όπως και η προδιαγραφή της γλώσσας θα μας πει και πολλά άλλα πράγματα. Παράδειγμα, όταν έχω foo, to bar και buzz, συνήθως η προδιαγραφή της γλώσσας θα μας πει αν τα ορίσματα θα τα αποτιμήσω από αριστερά προς τα δεξιά. Γιατί πειράζει αυτό? Πειράζει γιατί τα ορίσματα μπορεί να έχουν οποιοδήποτε side effect. Πρώτα απ' όλα, το ένα από τα δύο μπορεί να κρασάρει αν δεν έχει τρέξει πρώτα το άλλο. Δεύτερον, μπορεί το ένα να πάει να γράψει κάπου στη μνήμη και το άλλο να το διαβάζει. Και ούτω καθεξής. Μπορεί να τυπώνουν στην κονσόλα και να βγαίνουν διαφορετικά αποτελέσματα. Όχι. Το expr1 φυσικά και πάντα μπορεί να επηρεάζει το expr2. Το expr1 μπορεί να είναι κλίση συνάρτησης. Το τι κάνει η κλίση συνάρτησης αυτή για να επηρεάσει το expr2 μπορεί να είναι αυθαίρετα πολύπλοκο. Δηλαδή, εγώ μπορεί να έχω get array base, get array, και πάνω εκεί get index. Και ο μέρος του ορισμού του get array, μέσα σε μια κλάση εδώ πέρα, μέσα σε ένα αντικείμενο O, μέρος του ορισμού του getArray να είναι να αλλάζει το index που θα επιστρέψει η getIndex. Να έχω εδώ πέρα int index σαν μεταβλητή που τα βλέπουν και τα δύο και η getArray να λέει το index είναι 42. Φυσικά και μπορεί μια έκφραση να επηρεάσει την άλλη. Σε μια γλώσσα η οποία δεν εγγυάται ότι είναι αμοιβώς συναρτησιακή, ότι οι εκφράσεις είναι καθαρές συναρτήσεις και η μία είναι εντελώς ανεξάρτητη της άλλης, σε γλώσσες δηλαδή πολύ πιο μαθηματικού τύπου, συναρτησιακές καθαρές γλώσσες, πάντα η μία έκφραση μπορεί να επηρεάσει την άλλη. Πάντα αναρωτιόμαστε με τι σειρά αποτιμούνται οι εκφράσεις. Και το θέμα του αν θα κρασάρει πρώτα από το ένα ή το άλλο είναι εντελώς δευτερεύον. Είπαμε, η προδιαγραφή της γλώσσας συνήθως μας λέει οι εκφράσεις αποτιμούνται έτσι ώστε η βάση του array, η έκφραση που δίνει το array, να αποτιμηθεί πριν την έκφραση που δίνει το index μέσα στο array. Π.χ. Ή ότι οι εκφράσεις οι αριθμητικές αποτιμούνται από αριστερά προς τα δεξιά. Μάλλον όχι αριθμητικές, αυτές έχουν να κάνουν με την προτεραιότητα. Οι κλίσεις συναρτήσεων, τα ορίσματα σε μια κλίση συνάρτησης, αποτιμούνται από αριστερά προς τα δεξιά. Δεν υπάρχει κάτι θεϊκό που να λέει πάντα πρέπει να το κάνουν έτσι οι γλώσσες. Απλά κάθε σχεδιαστής γλώσσας πρέπει να είναι καλό να πάρει μια απόφαση και να μην το αφήσει ασαφές αυτό, γιατί αλλιώς ο ένας compiler θα βγάζει το ένα, ο άλλος το άλλο. Η μία υλοποίηση της γλώσσας θα βγάζει το ένα, η άλλη το άλλο. Καλυφθήκαμε με αυτό? Για να γυρίσουμε πίσω στα δικά μας, στον κώδικα. Βγάζω λοιπόν τις εκφράσεις expr1, expr2. Αυτό εδώ πέρα, η expr1, ας πούμε ότι αφήνει το αποτέλεσμά της σε μια temporary μεταβλητή προσωρινή TA, temp array, και εδώ πέρα TI, temp index. Τι εντολές έχει μετά ο παραγόμενος κώδικας?
τι θα κάνουμε εδώ πέρα. Ξέρουμε ότι είμαστε στην πέμπτη θέση του array. Πώς το μεταγλωτίζω αυτό σε χαμηλό επίπεδο, σε γλώσσα χαμηλού επίπεδου. Από την πέμπτη θέση του array, ας πούμε, θέλουμε να πάμε σε bytes. Τι θα κάνω. Θα κάνω κάτι της εξής μορφής. Temp contents, μάλλον temp content index, ίσον ti επί π.χ. 8. Θα έχει ενδιάμεση μου γλώσσα. Και στη συνέχεια, ξέρω πλέον σε τι offset είμαι. Θα έχω temp address ίσον το index συν τη βάση του array. Και τέλος, θέλω να δώσω μια τιμή αυτής της έκφρασης. Άρισον, θα το γράψω αστεράκι temp address ή αλλιώς load από αυτή τη διεύθυνση. Αλλά μια χαρά το αστεράκι. Μας νοιάζει το load εδώ πέρα, στο γράφω αστεράκι. Δηλαδή, έχοντας μια διεύθυνση, έτσι παίρνω τα περιεχόμενα. Συμφωνούμε ότι αυτό εδώ πέρα είναι η μεταγλώτηση μιας έκφρασης που είναι dereference σε array. Αυτό το 8 από πού μας ήρθε. Υπάρχει αστεράκι στο LVMIR, ρωτάει ο Λεωνίδας Παναγιώτης. Υπάρχει load. Υπάρχει εντολή load. Είναι εντελώς αντίστοιχη. Size of pointer είναι το 8. Type dereference to expression 1. Το μέγεθος κάθε στοιχείου του πίνακα. Πιο σωστά. Πιο σωστό αυτό. Πού το ξέρουμε το μέγεθος κάθε στοιχείου του πίνακα. Για να βγάλουμε το 8 δεν χρειαζόμαστε τον τύπο του. Χρειαζόμαστε τον τύπο αυτής της έκφρασης. Χρειάζεται να πούμε τι τύπου είναι αυτή η έκφραση και ανάλογα με το size of του στοιχείου του array βγάζουμε αυτή τη σταθερά εδώ πέρα. Στη Mini Java είστε πάρα πολύ τυχεροί γιατί εδώ έχουμε περιορίσει όλα τα arrays να είναι arrays από integer. Στη Mini Java τη φετινή όλα τα arrays είναι arrays από integer. Οπότε στη Mini Java που έχετε τώρα αυτό εδώ είναι πάντα 4. Αλλά η απάντηση πάντως είναι ότι αυτό το στοιχείο εδώ πέρα, το 8, που το χρησιμοποιούμε στον κώδικα που παράγουμε, είναι κάτι το οποίο το παίρνουμε από τον symbol table. Δηλαδή, για να βγάλετε εσείς κώδικα στην τρίτη εργασία, για να βγάλετε ενδιάμεσο κώδικα, θα χρειαστείτε κάποια πληροφορία από το symbol table της δεύτερης εργασίας, αυτής που κάνετε τώρα. Είπαμε για τα arrays, δεν θα το χρειαστείτε. Πού θα χρειαστείτε πληροφορία για το symbol table, από το symbol table, όταν παράγετε κώδικα. Τι πληροφορία θα χρειαστείτε στην τρίτη άσκηση, το έχουμε πει ξανά, από τις δομές της δεύτερης άσκησης. Στις μεθόδους και στα πεδία. Ποια πληροφορία θα χρειαστείτε, σε ποιο offset από την αρχή του αντικειμένου ή από την αρχή του πίνακα μεθόδων είναι το συγκεκριμένο πεδίο ή η συγκεκριμένη μέθοδος. Τι είναι αυτό λοιπόν που θα χρειαστείτε, τα offsets που τυπώνετε στη δεύτερη εργασία. Αυτό που τυπώνετε στη δεύτερη εργασία, τα offsets, είναι η πληροφορία που χρειάζεστε από τη δεύτερη εργασία στην τρίτη.
Ωραία. Λοιπόν, επειδή καθυστερήσαμε λιγάκι, ας κάνουμε ένα διάλειμμα μέχρι τις και μισή ακριβώς και στις και μισή επιστρέφουμε να συνεχίσουμε λίγο την ανάπτυξη αυτής της σκέψης. Αλλά ξαναλέω, κατά τη διάρκεια της μεταγλώττισης χρειαζόμαστε πληροφορία τύπων, χρειαζόμαστε πληροφορία από το symbol table. Αυτό θα το βρείτε εσείς μπροστά σας στην εργασία σας, γιατί χρειάζεστε πληροφορία για το πού βρίσκεται το κάθε πεδίο μέσα στο αντικείμενο. Αυτά είναι τα offsets που τυπώνεται αυτή τη στιγμή, στη δεύτερη εργασία. Θα το συζητήσουμε και μετά. Συνεχίζουμε σε 13 λεπτά. Ωραία. Βλέπω κανένα δύο ερωτησούλες που είχαμε. Στην τρία, στην άσκηση 3, είναι η ερώτηση, κοιτάμε να φτιάξουμε το IR, το οποίο μετέπειτα θα γίνεται εκτελέσιμο μέσω LLVM, ή πρέπει να βρίσκουμε και λάθη που πέρασαν από το semantic check. Δεν υπάρχει κάτι άλλο που κάνει ο compiler για να βρίσκει λάθη μετά το semantic check. Το semantic check είναι το τελευταίο πράγμα που μπορεί να κάνει ο compiler για να βρει λάθη. Είναι τα τελευταία λάθη που πιάνονται στατικά. Από εκεί και πέρα, ο compiler το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να βάλει ελέγχους μέσα στον κώδικα που παράγει, έτσι ώστε όταν τρέχει το πρόγραμμα να κρασάρει. Εσείς θα κάνετε κάτι τέτοιο. Θα κάνετε ένα πραγματάκι με arrays. Με arrays θα κοιτάξετε ότι είναι inbounds η πρόσβαση. Δηλαδή θα το δείτε και αυτό, το ότι ένα λάθος που δεν μπορεί να το πιάσει στατικά ο compiler με σημασιολογική ανάλυση, ότι θα παράξει κώδικα έτσι ώστε το πρόγραμμα να κρασάρει ακριβώς τη στιγμή που θα γίνει το λάθος, αντί να επιτρέψει να κάνει οτιδήποτε αφαίρετο το πρόγραμμα, απλά επειδή πέρασε τα όρια ενός array. Θα βάλετε exception για array index. Κάθε πρόσβαση σε array στην άσκηση 3 θα μεταγλωτιστεί πρώτα σε έναν έλεγχο ότι το index είναι μέσα στα όρια του array. Ας το δούμε λοιπόν, μια και το είπαμε έτσι. Ας το δούμε εδώ αυτό. Γιατί είναι πάρα πολύ καλή ερώτηση και δεν μου είχε έρθει να σας το πω πιο πριν. Ας το δούμε αυτό εδώ. Πώς φαίνεται εδώ πέρα, στο πρότυπό μας. Επί τη ευκαιρία δεν θα γράψω το μεταπρόγραμμα, γιατί λίγο πολύ ισοδύναμο το έχει στις διαφάνειες. Ο κώδικας στο code template είναι κάπως έτσι. Το μεταπρόγραμμά μας κάνει ακριβώς αυτά τα πράγματα. Generate expression 1, generate expression 2, τον πολλαπλασιασμό με την πληροφορία που παίρνουμε από το symbol table, στη συνέχεια την πρόσθεση στη βάση του offset και ένα αστεράκι, ένα dereference δηλαδή μιας διεύθυνσης. Λοιπόν, και το μεταπρόγραμμα φυσικά, επειδή είναι μεταπρόγραμμα, πρέπει να επιστρέψει και σε ποια προσωρινή μεταβλητή, στην R όπως την ονομάσαμε εδώ, έχει αποθηκευτεί το αποτέλεσμα ολόκληρης της έκφρασης. Λοιπόν, πάμε τώρα όμως σε αυτό που είπα πριν. Αν θέλαμε να βάλουμε έλεγχο ότι η πρόσβαση αυτή είναι μέσα στα όρια, όπως θα κάνετε εσείς στην άσκηση 3. Και ας το κάνουμε όλο αυτό να μοιάζει λίγο περισσότερο με την άσκηση 3, οπότε εδώ να μην βάλω 8, να βάλω 4 και να κοιτάξω ότι θα βάλω και έναν έλεγχο ότι η πρόσβαση είναι μέσα στα όρια του array. Τι θα βάζαμε? Τι θα υπήρχε στον κώδικα? Θα υπήρχε εδώ ένα temporary inbounds, το οποίο θα είναι TCI μικρότερο κάποιας μεταβλητής που θα κρατάει το array length. Πώς θα το βρούμε εμείς το array length? Array definition. Είναι στατική πληροφορία το array length ή δυναμική? Είναι ερώτηση που θα πρέπει να την κάνετε πάντα στον εαυτό σας κάθε φορά που μιλάμε για κάτι εδώ. Το πόσα στοιχεία έχει μέσα ένα array το ξέρει ο μεταγλωτιστής. Αν εγώ έχω κάνει new int j, αν έχω φτιάξει ένα array δυναμικού μεγέθους, ο μεταγλωτιστής δεν ξέρει συνήθως
πόσα είναι τα στοιχεία του array. Ακόμα και αν το πρόγραμμά μου είναι ως εξής. Το πρόγραμμά μου είναι, έχει δύο array μόνο. Array 1 ίσον new int 10 στοιχείων. Array 2 ίσον new int 20 στοιχείων. Και πάλι ο μεταγλωτιστής δεν ξέρει τίποτα. Γιατί? Γιατί μπορεί να έχω foo που παίρνει ένα int array r και εδώ πέρα να έχω εάν ήρθε κορώνα foo του a1. Αλλιώς, foo του A2. Όταν λοιπόν ο μεταγλωτιστής μεταγλωτίζει το σώμα της foo, που μπορεί να κάνει εδώ πέρα R του K, δεν έχει ιδέα ποιο είναι το μήκος του array R. Δεν ξέρει αν το array R είναι A1 ή A2. Ωραία. Οπότε τώρα βλέπετε πώς σκέφτεστε σαν χρήστες. Μου λέτε ότι θα μπορούσαμε να καλέσουμε το array length. Μα δεν γράφετε mini Java. Εσείς μεταγλωτίζετε τη mini Java. Με λίγα λόγια, σε τι μεταγλωτίζετε το array length. Εσείς σε τι θα το μεταγλωτίσετε το array length. Την έκφραση array length. Τι κώδικα θα παράξετε για αυτή την έκφραση. Πώς θα το βρείτε το array length. Return size, το οποίο πού το βρίσκει. Ορίστε, βρήκαμε λοιπόν μια θεωρία. Θα πρέπει να έχουμε κάπου δικό μας table με πληροφορίες για τα arrays. Την ώρα που τρέχει το πρόγραμμα, πρέπει κάπου να κρατιέται αυτή η πληροφορία. Πώς το κάνουν συνήθως οι γλώσσες. Δεν το κάνουν κρατώντας ξεχωριστό πίνακα συνήθως. Το πιο συνηθισμένο είναι το εξής. Ότι ένα array στη μνήμη, σε μία ασφαλή γλώσσα, σε μία γλώσσα που δεν επιτρέπει πρόσβαση πέρα από τα όρια του array, είναι, μοιάζει ως εξής. Έχω ένα array τριών θέσεων. Μοιάζει στη μνήμη κάπως έτσι. Το length είναι στην αρχή του array. Αυτό ακριβώς θα υλοποιήσετε κι εσείς στην τρίτη άσκηση. Ότι τα array σας, όταν δεσμεύουμε χώρο για τα array, δεσμεύουμε χώρο και για μία επιπλέον λέξη, στη συγκεκριμένη περίπτωση εσάς είναι όλα εύκολα, είναι 4 bytes τα πάντα, που θα κρατάει ποιο είναι το μήκος του array. Στη C δεν υπάρχει καμία τέτοια ανάγκη, γιατί η γλώσσα δεν εξασφαλίζει ότι το array, όταν κάνουμε out of bounds access, ότι θα πετάξει exception κατευθείαν. Σε γλώσσα που το εξασφαλίζει, πρέπει να βάλουμε αυτόν τον έλεγχο εδώ πέρα. Πρέπει να βάλω ποιο, αν είναι μέσα στα όρια του array το index και αν δεν είναι, if not, go to TIB και αν δεν είναι πάω σε κάποιο label που έχει exception. Αυτό τον κώδικα θα παράξετε εσείς. Τι θα είναι λοιπόν το AL. Το AL κατά κανόνα, εγώ θα σας το γράψω ως εξής. Θα πάει κάπως έτσι. Θα γράψω μια temp εδώ πέρα, δεν θα της δώσω όνομα, ας πούμε temp length ίσως. TL είναι τι έχω γράψει εδώ. Ναι, εδώ κακώς έχω γράψει. TD θέλω εδώ να πω. TL θα είναι TA μείον 4 και το length
θα είναι αστεράκι TL. Τι σας έγραψα μόλις τώρα? Τι είναι αυτό το μείον 4? Με τον κώδικα που μόλις έγραψα, τι υπονοώ? Υπονοώ ότι ένα array αναπαρίσταται από μια μεταβλητή TA, η οποία δείχνει εδώ. Και όταν θέλω να πάρω το μέγεθος του array, πηγαίνω 4 bytes πιο πριν. Πάω σε μείον 4. Όταν θέλω να πάρω τα περιεχόμενα, πηγαίνω σε θετικό index. Όταν θέλω να πάρω το μέγεθος, πηγαίνω μία λέξη αρνητικά. Αυτό λοιπόν θα μπορούσε να είναι μία υλοποίηση. Είναι η μόνη? Όχι. Είναι δικό σας θέμα. Μπορείτε να βάλετε εσείς τη διεύθυνση του array να δείχνει στο μήκος. Και σε κάθε offset που παίρνετε να προσθέτετε και ένα 4. Λοιπόν, οπότε τώρα ρωτάει ο Αναστάσης unsigned in, για να μην πρέπει να ελέγχουμε για αρνητικούς. Αυτό είναι άλλο θέμα. Το συζητήσουμε σε ένα δευτερόλεπτο. Μέχρι τώρα θέλω να βεβαιωθώ ότι αυτό που είπαμε εδώ το έχει καταλάβει όλος ο κόσμος. Ξαναλέω, αυτό το συζητάμε όχι για την διαφάνεια, το συζητάμε και θα το κάνετε στην τρίτη άσκηση. Θα το βρείτε μπροστά σας. Και αν δεν το έχετε καταλάβει τώρα, θα χρειαστεί να το καταλάβετε αργότερα. Οπότε, αν μπορούμε να το καταλάβουμε από τώρα, ακόμα καλύτερα. Κατανοήσαμε τι προσπάθησα να κάνω εδώ. Πήρα το index στο οποίο θα κάνω μια προσπέλαση. Πήρα το length του array, πηγαίνοντας μία λέξη πιο πριν, TA-4, και διαβάζοντας τα περιεχόμενα, εδώ πέρα δηλαδή, τι θα έχει αυτή η θέση μνήμης, στο παράδειγμα μου, το 3, εδώ μέσα. Διάβασα το array length στο 3, συνέκρινα το offset μου, και κακώς το έκανα έτσι, δεν θέλω το TCI, θέλω το TI, το offset όχι σε bytes, το offset σε περιεχόμενα, το index. Συνέκρινα το index με το array length και αυτό το έβαλα αν είναι inbounds, ένα boolean. Αν δεν ισχύει ότι είναι inbounds, πηγαίνω σε κάποιο ειδικό label exception και κάνω τον αντίστοιχο χειρισμό λάθους. Αλλιώς, ο κώδικας μου κάνει την προσπέλαση σε array. Προσθέτει το offset σε bytes στη διεύθυνση βάσης του array και κάνει ένα load από εκεί. Είμαστε OK, λοιπόν, με αυτό που μόλις είπα. Κατανοητό. Από τον υπόλοιπο κόσμο. Δεν βλέπω τεράστια απόκριση. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που είπα εδώ είναι ότι για να βγάλουμε σωστό κώδικα που πάντα ελέγχει ότι η προσπέλαση σε array είναι inbounds, πρέπει να έχουμε το μήκος. Είναι υποχρέωση αυτό, δεν το ξέρει ο compiler. Πρέπει να υπάρχει δυναμική πληροφορία για το length του array. Συνήθως αυτή η πληροφορία είναι στην αρχή των δεδομένων του array. Δηλαδή ξεκινά ένα array με το μήκος και μετά έχει τα δεδομένα. Και ένας βολικός τρόπος είναι να πούμε ότι ο δείκτης που δείχνει στο array δεν δείχνει στην αρχή-αρχή, δείχνει εκεί που ξεκινάνε τα δεδομένα. Οπότε για να πάρω το μήκος αφαιρώ 4 bytes π.χ. και παίρνω το μήκος. Αυτό κάνει αυτός ο κώδικας εδώ. Τώρα ο Αναστάσης μας είπε κάτι ενδιαφέρον εδώ. Με αυτόν τον τρόπο, εγώ αυτό που κοίταξα είναι ότι το μήκος είναι μικρότερο του length. Το TI είναι μικρότερο του length. Τι γίνεται αν το TI είναι αρνητικό? Δεν θα πρέπει να βάλω και έναν έλεγχο και αν το TI είναι μικρότερο του μηδενός, τότε πήγαινε πάλι στο exception. Κατανοητή η ερώτηση. Θέλω και έλεγχο και ότι το index του array όχι μόνο ότι είναι μικρότερο του length,
είναι από το 0 έως το length μείον 1, θέλω, είναι από το 0 έως το length μείον 1, αυτό θέλει και δεύτερο έλεγχο, ότι είναι και, το, ότι είναι και τουλάχιστον 0. Το τέχνασμα λοιπόν εκεί, για να αποφύγουμε τη δεύτερη σύγκριση, ένα πολύ συνηθισμένο τέχνασμα, είναι ότι αυτό εδώ, αυτή η αριθμητική, γίνεται πάνω σε unsigned αριθμούς. Σε αριθμούς χωρίς πρόσημο. Έτσι ώστε αν αυτό εδώ που μας ήρθε αρχικά σαν index του array, και το οποίο είναι ένα int και μπορεί να έχει πρόσημο, όταν εγώ το θεωρήσω σαν unsigned, ένας αρνητικός αριθμός είναι ένας τεράστιος θετικός. Οπότε πάλι θα βγει από τα όρια του array. Πάλι δεν θα ικανοποιήσει αυτόν εδώ τον έλεγχο. Δηλαδή, εάν το TI που μου έχει έρθει είναι μείον 1, το μείον 1, ας πούμε 32-bit αριθμητική, είναι 4 δισεκατομμύρια κάτι, 2 στην 32 μείον 1. Οπότε δεν πρόκειται να ικανοποιήσει ότι είναι μικρότερο του array length. Οι αρνητικοί αριθμοί είναι ίση με τεράστιους θετικούς. Αυτό όμως είναι τέχνασμα καθαρά. Θα μπορούσα επίσης να βγάλω και κώδικα που να έχει δεύτερο έλεγχο. Ότι το TI πρέπει να είναι μεγαλύτερο ίσο του μηδενός. Καταλάβαμε αυτό που μόλις είπαμε. Μηδενική εμπιστοσύνη έχω ότι το παρακολουθήσαμε. Ναι, βλέπω κάποια ναι. Ωραία, καλύτερα. Και υπάρχει κάποια ερώτηση λοιπόν εδώ. Τέλεια, ευχαριστώ για την ενθάρρυνση. Συνεχίζω. Αυτό που μόλις βγάλαμε εδώ πέρα, και είναι το τελευταίο, η τελευταία επισήμανση εδώ με τα arrays, αυτό που μόλις βγάλαμε και του προσθέσαμε πράγματα, βάλαμε έλεγχο για όρια κλπ. Κλπ. Χρησιμοποιείται όταν η έκφραση αυτή του dereference του array, π.χ. η έκφραση array του i, είναι αυτό που λέμε r value. Δηλαδή, όταν αυτό είναι σε κείμενο προγράμματος που διαβάζει την τιμή του. Και ίσον array του i, π.χ. Όταν όλη αυτή η έκφραση είναι σε κάποιο assignment, παράδειγμα, array του i ίσον 3, δεν είναι ακριβώς αυτός ο κώδικας που θα παραχθεί. Είναι λίγο διαφορετικός. Ποια διαφορά έχει όταν η έκφραση array του i βρίσκεται μέσα σε assignment, είναι L value, είναι στην αριστερή πλευρά ενός assignment. Όταν είμαι στην αριστερή πλευρά ενός assignment, ο γονιός μου, ο παραπάνω κόμβος στο συντακτικό δέντρο, δεν θέλει να πάρει τα περιεχόμενα της θέσης μνήμης σε αυτή τη θέση του array, δηλαδή αυτό που κάναμε εδώ, θέλει να πάρει τη διεύθυνση, αυτήν εδώ, την TD. Θέλει να πάρει τη διεύθυνση των δεδομένων. Γιατί? Γιατί θα πάει να γράψει εκεί. Τελικά, όταν αυτό εδώ η έκφραση array είναι L value, είναι στην αριστερή πλευρά ενός assignment, δεν θα έχουμε load, θα έχουμε store. Το store όμως ποιος θα το κάνει? Δεν θα το κάνει το ίδιο το array, θα το κάνει το assignment. Οπότε ο σκοπός είναι ότι το τελευταίο κομμάτι αυτού που μόλις είδαμε ισχύει μόνο όταν μιλάμε για R value, όταν έχω μια τιμή που διαβάζω από εκεί. Όταν γράφω, αυτό που γυρνάω στο γονιό μου είναι αυτός ο κώδικας και του λέω η διεύθυνση που θέλεις για να γράψεις εκεί είναι το TD. Και ο γονιός μου ξέρει τι να κάνει. Ένας τρόπος λοιπόν
Ο πιο σωστός, ο πιο καθαρός ίσως τρόπος για να γίνει αυτό είναι το εξής. Θα πρέπει ο γονιός μου να μου πει, όταν καλεί το generate αναδρομικά το δικό μου, εάν βρίσκομαι σε θέση η οποία είναι L value ή R value. Αυτό ισχύει για όλες τις εκφράσεις και το array είναι το προεξέχον παράδειγμα, οι οποίες μπορούν να εμφανιστούν και αριστερά και δεξιά μιας εκχώρησης. Ποιες άλλες εκφράσεις μπορούν να εμφανιστούν και αριστερά και δεξιά μιας εκχώρησης, ας πούμε καμία. Η κλίση συνάρτησης μπορεί να εμφανιστεί και αριστερά και δεξιά μιας εκχώρησης. Μόνο δεξιά η κλίση συνάρτησης. Ωραία. Η πρόσθεση στη mini Java μπορεί να εμφανιστεί και δεξιά και αριστερά. Όχι, μόνο δεξιά. Ποια άλλη λοιπόν, ποιο άλλου τύπου έκφραση μπορεί να εμφανιστεί και δεξιά και αριστερά μιας εκχώρησης. Μπορεί να είναι και L value και R value. Αν θυμάστε αυτήν την ορολογία L value και R value. Όταν έχουμε expr ίσον expr, αυτό το λέμε L value, αυτό που είναι στα αριστερά, R value στα δεξιά. Είμαι σίγουρος ότι το είχατε πει στο πρώτο ή δεύτερο έτος. Μεταβλητές. Μια μεταβλητή μπορεί να είναι και στα δύο, σωστά. Dereference πεδίου. Ακριβώς. Ένα πεδίο είναι το κλασικό. Μια μεταβλητή, ένα πεδίο. Λοιπόν, οπότε έχουμε διάφορες εκφράσεις οι οποίες μπορούν να εμφανιστούν και αριστερά και δεξιά και έχουμε διαφορετική αντιμετώπιση, γιατί τελικά η μεν αριστερά θα πρέπει να παράξουν κώδικα που να έχει ένα store, ενώ δεξιά θα πρέπει να παράξουν κώδικα που θα έχει ένα load. Στη μία περίπτωση διαβάζω από τη μνήμη, στην άλλη γράφω. Άρα λοιπόν, ο συνηθισμένος τρόπος είναι ότι στην κλίση την αναδρομική του generate, ο γονιός μου μου λέει και είσαι αριστερά αυτή τη στιγμή, οπότε δώσε μου τη διεύθυνση και εγώ θα φροντίσω να εκχωρήσω σε αυτή τη διεύθυνση αυτό που χρειάζεται, ή ο γονιός μου μου λέει είσαι στα δεξιά αυτή τη στιγμή, οπότε δώσε μου την τιμή που θα διαβάσεις από αυτή τη διεύθυνση. Και είσαι εσύ υπεύθυνος να παράξεις το load. Αυτό πώς θα γίνει. Είτε ο γονιός θα μου περάσει μία παράμετρο ή θα έχω ξεχωριστές συναρτήσεις για R value και L value generate. Οι διαφάνειες λοιπόν το ξεχωρίζουν και λένε ότι μπορεί να έχω δύο generate, δύο αναδρομικές κλίσεις, μία για L generate, left value, όταν είμαι left value, αυτό καλεί ο γονιός μου, και μία για R value, για generate. Στην πράξη, αυτό είναι αρκετά περίεργο. Δεν θα χρειαστείτε δύο διαφορετικές αναδρομικές κλίσεις. Ένα flag θέλετε να περνάτε. Οπότε στη δικιά σας υλοποίηση, κατά πάσα πιθανότητα θα το κάνετε έτσι. Θα μπορούσατε να το κάνετε και έτσι. Θα μπορούσατε να έχετε και δεύτερο visitor. Θα μπορούσατε να το κάνετε με όποιο τρόπο θέλετε. Αλλά το πιο συνηθισμένο είναι ότι μια τιμή θέλετε να περάσετε. Αυτή τη στιγμή βρίσκεσαι στα αριστερά. Ενός assignment. Αυτή τη στιγμή βρίσκεσαι στα δεξιά. Οπότε, αυτό μας δίνει και τη μεταγλώτηση του assignment. Πώς μεταγλωτίζεται ένα assignment? Το assignment που είναι expression 1 παίρνει την τιμή του expression 2, λέει, expression 1, δώσε μου τη διεύθυνσή σου στη μνήμη. Δώσε μου τη διεύθυνση στην οποία αποτιμάσαι. Και εγώ θα γράψω εκεί. Δηλαδή, ο κώδικας που παράγεται, μάλλον συγγνώμη, το μεταπρόγραμμα εδώ, κάνει μια κλίση left generate στο expression 1 ή αλλιώς generate στο expression 1 περνώντας το flag true ότι είσαι σε θέση left. Παίρνει πίσω την έκφραση που δίνει τη διεύθυνση, καλεί και το generate στο expression 2 και παίρνει την τιμή αυτή τη φορά, generate με είσαι σε L position false, παίρνω την τιμή. Και ο κώδικας του assignment, ο μετακώδικας μέσα στο compiler που υλοποιεί το assignment, κάνει απλά ένα init που λέει ότι στη θέση μνήμης L θα βάλω την τιμή R.
Κατανοητό αυτό. Αυτό είναι και η τελευταία έτσι σημαντική πολυπλοκότητα. Ότι κάποιες στιγμές μπορεί να θέλω να πάρω από τον παραπάνω κόμβο, από τον κόμβο γωνιό στο συντακτικό δέντρο, να πάρω πληροφορία για το αν βρίσκομαι σε αριστερή ή σε δεξιά θέση. Και η μόνη τέτοια στιγμή είναι στο assignment. Okay. Το παρακολουθήσαμε. Μπορούμε πάντα να επιστρέφουμε θέση μνήμης και ο γονιός να πάρει τα περιεχόμενα αν είναι R-value. Θα μπορούσαμε, ναι. Θα μπορούσαμε ο γονιός να πάρει τα περιεχόμενα αν είναι R-value. Δηλαδή να είναι αυτή η σύμβαση. Ότι πάντα επιστρέφω θέση μνήμης και είναι ο γονιός υπεύθυνος. Δεν ισχύει αυτό, δεν αντιμετωπίζει για παράδειγμα τις σταθερές. Θα πρέπει να κάνεις ειδική αντιμετώπιση, να φτιάξεις ψεύτικες διευθύνσεις, εικονικές, σαν να λέμε, για σταθερά του στυλ 5. Γιατί αυτές έχουν τιμές, δεν έχουν μνήμη. Και αντίστοιχα για άλλα πράγματα τα οποία μπορεί να μην αντιστοιχούν σε διευθύνσεις. Κλίση φου που επιστρέφει ακέραιο. Τι θα κάνεις εκεί. Θα πρέπει να φτιάξεις κάτι εικονικό που να σου λέει ότι όταν αυτό το κάνω dereference, κάπου θα πρέπει να καλέσεις κάτι ακόμα και να του πεις τι θα γινώσουν αν ήσουν R-value. Οπότε δεν γλιτώνεις κάποια δουλειά. Πάντα θα πρέπει να έχεις μια κλίση. Επειδή δεν μπορείς να ξέρεις τι ακριβώς είναι αυτό που έχεις στα χέρια σου, να πεις δώσε μου και την τιμή που θα είχες αν ήσουν R-value. Ωραία. Οι υπόλοιπες λοιπόν περιπτώσεις είναι αρκετά εύκολες. Τι δεν έχουμε καλύψει, έχουμε πει while, έχουμε πει for, έχουμε πει if, arrays. Όταν έχω ένα block statement που αποτελείται από πολλά statement, απλά αναδρομικά καλό generate το καθένα. Και κατά βάση έχουμε τελειώσει, εκτός από τα πολύπλοκα που θα τα συζητήσουμε με αφορμή την εκφώνηση της ερχόμενης εβδομάδας. Δηλαδή από αυτά που θα έχουν να κάνουν με προσπέλαση σε παιδεία, με προσπέλαση σε μεθόδους, σε αντικειμενοστρεφή γλώσσα, αυτά τα πράγματα που θα δούμε εμείς την επόμενη εβδομάδα που θα χρειαστείτε στην άσκηση. Μπορούμε να κάνουμε και κάποιες βελτιστοποιήσεις σε όλη αυτή την παραγωγή. Αυτό που θα ήθελα λίγο να δούμε για να το εμπεδώσουμε ξανά είναι ένα πολύ ωραίο animation που έχουμε εδώ πέρα στις διαφάνειες, που μας δείχνει άλλη μια φορά, παρόλο που το έχουμε κατά βάση παρακολουθήσει νομίζω, την αναδρομική δομή του generate, γιατί το generate μας, είτε το υλοποιήσουμε σαν μια συνάρτηση, είτε το υλοποιήσουμε με visitor pattern όπως θα το υλοποιήσετε εσείς, κατ' ουσίαν είναι μια αναδρομική συνάρτηση, που αναπερίπτωση καλεί τον εαυτό της αναδρομικά. Βέβαια, τη συνάρτηση αυτή είπαμε στο visitor, της πάμε σε πολλές διαφορετικές επιμέρους visit. Αλλά ουσιαστικά αναδρομικά αποσυνθέτουμε το δέντρο, το περπατάμε και βγάζουμε κώδικα και ας κάτσουμε να το δούμε λιγάκι εδώ πέρα στο συγκεκριμένο παράδειγμα αυτού του δέντρου να δούμε τη συντακτική μορφή, τον μετακώδικα και το τι παράγει αυτός ο μετακώδικας. Έχουμε λοιπόν εδώ ένα while, συγκεκριμένο while στο συντακτικό δέντρο. Και εσείς καλείτε πάνω εδώ, accept πάνω σε αυτό το while, τον generate visitor. Ή generate σε αυτό το κόμβο του δέντρου, έτσι το λένε οι διαφάνειες χωρίς visitor. Αυτός είναι ο μετακώδικας που έχουμε δει για το while. Αυτό ακριβώς γράψαμε πριν για το while, χθες. Παίρνω ένα new label, παίρνω άλλο new label, κάνω emit το top label και στη συνέχεια κάτι άλλο. Φτάνουμε μέχρι εδώ, το πρώτο emit. Είμαστε εδώ και πρώτη φορά εμφανίζεται αυτό το label. Τι γίνεται στη συνέχεια, τι κάνει ο μετακώδικας του μεταγλωτιστή, μέσα στο μεταγλωτιστή. Το επόμενο που κάνει είναι η αναδρομική κλίση στο generate. Και λέει ότι εδώ πέρα θα πάω σε αυτή την έκφραση πλέον και θα βγάλω κώδικα. Τι κώδικα έχει το generate για αυτή την έκφραση. Το πρότυπο για το generate που δώσαμε για διαδική αριθμητική. Αυτό ήταν το πρότυπό μας. Αυτό ήταν το μεταπρόγραμμα. Για generate σε περίπτωση διαδικού αριθμητικού τελεστή. Είμαστε λοιπόν στη στίβα μας σε αυτή την αναδρομική κλίση generate και ξεκινάμε με αυτό εδώ.
έχουμε παράξει μόνο το label. Μόνο αυτό εδώ έχει γίνει emitting μέχρι τώρα. Δεύτερη αναδρομική κλίση. Generate πάνω στην αριστερή έκφραση, το C. Εδώ είναι τετριμένο. Σε σταθερές, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι ότι παράγουμε την ίδια τη σταθερά. Αν το επιτρέπει η ενδιάμεσή μας γλώσσα, αν επιτρέπει η immediates, μπορούμε να παράξουμε την ίδια σταθερά. Συγγνώμη, εδώ δεν είναι σταθερά, το C είναι μεταβλητή. Οπότε εδώ πέρα, στη μεταβλητή αυτή, θα πρέπει ή αν είναι προσωρινή μεταβλητή να βγάλουμε το όνομά της, αν είναι μεταβλητή που έρχεται από το πηγαίο πρόγραμμα, να βγάλουμε ένα load που θα τη διαβάσει από τη στίβα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, θεωρούμε ότι είναι μεταβλητή από το πηγαίο πρόγραμμα, διαβάζεται από τη στίβα. Σε συγκεκριμένη θέση. Αυτό λοιπόν θα είναι το δεύτερο που βγαίνει στον παραγόμενο κώδικα σε αυτό το παράδειγμα. Είμαστε στο τρίτο κατά σειρά generate. Εδώ. Η μία generate κάλεσε αναδρομικά τη δεύτερη, που κάλεσε αναδρομικά την τρίτη. Και πλέον βγάζουμε τη δεύτερη μας εντολή. Διαβάζουμε από εκεί που βρίσκεται στη στίβα η μεταβλητή C. Αυτό θα το υπολογίσετε εσείς στην τρίτη άσκηση, γιατί θα κρατάτε τη δομή του stack frame των τοπικών μεταβλητών κάθε συνάρτησης στη στίβα. Διαβάζετε την τιμή της. Και επιστρέφει αυτή η αναδρομική κλίση. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Δεύτερη αναδρομική κλίση. Παράγει εδώ πέρα τη σταθερά 20. Εδώ πέρα, επειδή είναι immediate, ο κώδικας είναι αρκετά απλός. Προσωρινή μεταβλητή παίρνει τη σταθερά. Το μόνο που χρειάζεται να επικοινωνήσουμε στο γονιό, στην παραπάνω κλίση, είναι σε ποια προσωρινή μεταβλητή αφήσαμε αυτό το αποτέλεσμα. Το R0 και το R1 δηλαδή είναι αυτό που παίρνει αυτός εδώ ο κώδικας. Και στο τέλος τα συνδυάζει. Δηλαδή βγάζει τον κώδικα για το R0 μικρότερο του R1. Και ούτω καθεξής. Συνεχίζουμε. Στη συνέχεια το while θα διασχίσει το statement αυτό, αλλά πριν από αυτό θα βάλει έναν έλεγχο για τη συνθήκη. Βγαίνει αυτός ο έλεγχος. Αναδρομική κλίση, διασχίζουμε με τον ίδιο τρόπο και αν θέλετε να το περπατήσετε, αν υπάρχει οποιαδήποτε ασάφεια στο μυαλό σας για το τι γίνεται, αυτό είναι εξαιρετικό παράδειγμα, γιατί δείχνει ταυτόχρονα συντακτική δομή με τα πρόγραμμα μέσα στο compiler και παραγόμενο κώδικα βήμα-βήμα. Λοιπόν, αυτά ήταν που ήθελα να πω σήμερα. Τα υπόλοιπα μπορείτε να δείτε μόνοι σας. Υπάρχουν κάποιες βελτιστοποιήσεις που συζητάνε οι διαφάνειες, όπως για παράδειγμα τις αναδρομικές κλίσεις να τις σταματάμε ένα επίπεδο πριν το τέλος, για να μην βγάζουμε υπερβολικά πολλές προσωρινές μεταβλητές, να μην έχω μια προσωρινή μεταβλητή R0 ή R1 εδώ πέρα μόνο και μόνο για να μου πει 20, να βάζω το 20 κατευθείαν εδώ σαν immediate, αν μου το επιτρέπει η γλώσσα. Στο δικό σας project δεν μας ενδιαφέρει καθόλου κάτι τέτοιο. Επίσης, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου και το να επαναχρησιμοποιείτε προσωρινές μεταβλητές. Αυτό που είπα την τελευταία φορά είναι ότι και στο new label και στο new temp μπορείτε να θεωρήσετε ότι έχετε άπειρα labels και temps. Απλά ένα μετρητή τον οποίο τον αυξάνετε συνεχώς. Το να βελτιστοποιήσουμε, ναι, υπάρχουν κάποιες ιδέες για να βελτιστοποιήσουμε. Παράδειγμα εδώ πέρα συζητάει η διαφάνεια ότι μπορούμε να μην χρησιμοποιήσουμε όταν, συγγνώμη, αυτό εδώ, ότι όταν έχω δύο παιδιά είναι εντελώς ανεξάρτητα πέρα από την προσωρινή μεταβλητή που κρατάει την τιμή επιστροφής του πρώτου παιδιού, οπότε μπορώ να ξαναχρησιμοποιήσω όλες τις προσωρινές μεταβλητές. Έχω στον κώδικα που παρήγαγα για το X-Pro1 χρησιμοποίησα TAF1, TAF2, TAF3, TAF15. Μπορώ όλες από αυτές να τις χρησιμοποιήσω και για τον κώδικα του X-Pro2, είναι εντελώς ανεξάρτητες, εκτός από αυτή που είχε την τελική τιμή. Την τελική τιμή όλης της έκφρασης X-Pro1. Μας ενδιαφέρει αυτό για εσάς, για τις ανάγκες της δικιάς σας άσκησης? Όχι. Όλα αυτά λοιπόν γενικά τα θεωρώ μικρότερης σημασίας. Τα μεγάλης σημασίας είναι αυτά που καλύψαμε. Δηλαδή, αναδρομική δομή δημιουργίας κώδικα,
Είδαμε πώς γίνονται κάποιες βασικές κατασκευές, συμβουλευόμαστε πληροφορία από το Symbol Table όταν χρειαστούμε και συνήθως χρειάζεται να δώσουμε και πληροφορία στην αναδρομική κλίση για το αν βρίσκεται σε αριστερή ή σε δεξιά θέση μιας εκχώρησης. Και από άποψη θεωρίας, αυτά είναι που χρειάζεται για την άσκηση 3. Τώρα, υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες δυσκολίες στην άσκηση 3, επειδή έχετε να κάνετε με αντικειμενοστρεφή γλώσσα, και αυτές έχουν να κάνουν με τα offsets των πεδίων και των μεθόδων. Αυτά θα τα συζητήσουμε με την ησυχία μας από εβδομάδα. Αλλά δεν χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή κάτι άλλο. Υπάρχει ερώτηση καθόλου? Οπότε το τελευταίο βασικά τμήμα των διαφανειών, τις τελευταίες 15 διαφάνειες από εδώ, δεν χρειάζεται κάτι ιδιαίτερο από εδώ. Η ουσία τελειώνει στην ανακεφαλαίωση που δείχνει το παράδειγμα με το animation. Κλικ-κλικ που βλέπουμε εδώ πέρα τι κώδικας παράγεται. Εδώ τελειώνει η ουσία της ενότητας αυτής. Τα υπόλοιπα είναι μικροβελτιστοποιήσεις που είμαι σίγουρος ότι και μόνοι σας θα τις βγάζατε όταν αρχίσετε να δουλεύετε αυτό το κώδικο. Την επόμενη εβδομάδα ή Δευτέρα ή Τρίτη θα έχουμε παρουσίαση τρίτης εργασίας. Ναι, δεν βιαζόμαστε αναγκαστικά να το κάνουμε Δευτέρα, μπορεί να γίνει και Τρίτη, αλλά αυτή τη στιγμή νομίζω ότι λογικά Δευτέρα θα έχουμε παρουσίαση τρίτης εργασίας. Θα γράψω ανακοίνωση στο Πιάτσα, γιατί υπάρχει μια μικρή ασάφεια, δεν σας το είπα σίγουρα. Και ένα μήνα, δύο ώρια, 4 εβδομάδες, κάτι τέτοιο, ναι. Ωραία. Οπότε περίπου θα βγουν οι βαθμοί της πρώτης, ρωτήστε τους βοηθούς στο Πιάτσα να μας δώσουν μια καλύτερη εκτίμηση. Ξέρω ότι βαθμολογούν. Το πόσο κοντά είναι στο τέλος της βαθμολόγησης δεν το ξέρω. Ωραία. Okay. Λοιπόν, καλή συνέχεια, καλό απόγευμα, καλό υπόλοιπο εβδομάδας. Και τα λέμε τη Δευτέρα.